έλα επάνω. Έλα επάνω να σου κάνω ξενάγηση. Αφού σκοτώθηκες για να ανέβεις απάνω, έλα. Λοιπόν, τα πόδια σου είτε τα σκουπίσες. Λοιπόν, έλα ξεκινήσουμε αυτή την καμπίνα. Λοιπόν, η καμπινούλα είναι πάρα πολύ άνετη. Δεν χρειάζεται να μπαίνεις τόσο μέσα. Πώς θα με πιάνει η τέτοια? Εκεί κάτσε. Εκεί. Τα κατούκου, δεν θα σκοτωθεί ρε να κάνεις. Λοιπόν, η καμπινούλα είναι άνετα για 2 άτομα. Αυτό έχει και ένα ξύλο το οποίο το έχω στο αποθηκευτικό και μπαίνει εδώ και γίνεται ένα πλήρως ωραίο κρεβάτι. Ξαπλώνεις άνετα. Ξαπλώνω για να βλέπετε τις διαστάσεις. Είναι γρήγορο. Έχει αρκετούς αποθηκευτικούς χώρους από κάτω. Έχει ένα ωραίο τουαλετάκι, έλα από εδώ να δείξω. Το τουαλετάκι. Κάτω τα πόδια του ρε παιδί. Εντάξει. Ωραία η τουαλετίτσα, κάτσε να μπω και μέσα να δεις πώς είναι το μέγεθος της τουαλετίτας. Μπαίνεις μέσα άνετα, κλείνεις την πόρτα. Εντάξει ρε. Μια ομορφιά. Εντάξει. Για την ανάγκη είναι μια χαρά. Λοιπόν, βγαίνουμε έξω πάλι. Ο χώρος εδώ για το ταξίδι και όταν ειδικά έχει καιρό για να μην βρέχεσαι είναι φοβερός χώρος. Είναι ένα καθαρό σκαφάκι για ψάρεμα και βολτούλα. Συνδυάζει τα πάντα. Έχει τα μπούκια αποθηκευτικούς χώρους εδώ. Φοβερούς. Έτσι, το ίδιο έχει και από εκεί. Λοιπόν, ακολούθησέ με, έλα και εσύ μαζί. Πατάς γύρω-γύρω, είναι πολύ σημαντικό αυτό. Ειδικά στα δεσίματα και βοηθάει και στο ψάρεμα πολύ. Έχει εδώ να κάτσεις. Σηκώ να δείξει το κάθισμα, έκατσεις και εσύ αναγκαμάσαι. Πήγαινε εκεί, να το πιάσει από μακριά. Έγινε. Ρε πώς χτυπάνε τα πόδια σου παντού, δεν τα υπολογίζεις. Τι είσαι? Γενικά το σκάφος είναι φοβερό. Έχει μια 200 Mariner η οποία έπαθε ζημιά ο 5ος κύλινδρος και έχει βγει σε αχρηστία. Και έχει και μια 15 βοηθητικιά εκεί πέρα. Όποιος το πάρει θα χρειαστεί μόνο μια κεντρική μηχανή και έτσι αναλώσιμα γύρω που χρειάζεται. Θεωρώ με ένα 10.000 ότι έχει πέσει στο νερό το βαρκάκι. Το χτίνος από εκεί το είδες? Αυτό άστο, είναι μόνο για πιλότους και πιλότοι είναι λίγοι.